Καλησπέρα σε όλους. Οι περισσότεροι βεβαίως γνωρίζετε για ποιο λόγο βρισκόμαστε εδώ. Θα πω δύο λόγια για τους άλλους που έχουν έρθει για να πιούν τον καφέ τους. Παρουσιάζουμε δύο βιβλία του Ζήση Κοτιώνη. Μορφοποιητική, σωματικά ενεργήματα στο τοπίο που κυκλοφορεί από τις πανεπιστημιακές εκδόσεις Θεσσαλίας. Και αποχαιρετισμοί από τις εκδόσεις Εκρεμές, για τις οποίες πρέπει να πω κάτι παραπάνω. Μιας και στο συγκεκριμένο εκδοτικό οίκο έχω ιδιαίτερη συμπάθεια εδώ και πολλά χρόνια και εκτιμώ πάρα πολύ τη δουλειά που κάνει, την ωραία δουλειά που την αποδεικνύει και με αυτή την έκδοση. Αναμένω με τον Χάρη τον Βλαβιανό, ο οποίος είναι σε μάθημα. Α, έρχεται. Μόλις μας ενημέρωσε ότι έρχεται. Την πληροφορία την έχει ο κύριος Τζιρτζιλάκης. Μαζί μας είναι ο κύριος Δημήτρης Στροφίλας και ο κύριος Ανδρέας Κούρκουλας. Και φυσικά ο συγγραφέας, ο οποίος ήδη άρχισε και υπογράφει τα βιβλία. Θα το πράξει και στο τέλος. Πώς θα ξεκινήσουμε? Θα μπορούσα να πω ίσως δύο λόγια. Όπως θα. Όχι, έτσι, πρωταγωνιστές είναι οι φίλοι. Φίλοι είμαστε όλοι. Ναι. Ωραία. Εγώ υπάρχω ωραία. Και μέσα στο βιβλίο. Λοιπόν, να σας χαιρετήσουμε. Είμαστε εδώ μια παρέα ομιλητών που νομίζω μας συνδέει το γεγονός ότι δεν βρεθήκαμε επαγγελματικά ή στα πλαίσια μιας συνεργασίας επιστημονικής, αλλά πολύ περισσότερο μας συνδέουν πολύ περισσότερα πράγματα και έτσι κατά κάποιο τρόπο στο πάνελ εγώ αισθάνομαι ότι ανήκω σε μια πολύ αγαπημένη παρέα η οποία θα μιλήσει για κάποια από τα τελευταία πράγματα που οργάνωσα σε συγγραφή και πήραν τη μορφή δύο βιβλίων. Θα μιλήσω πολύ λίγο για αυτά τα δύο βιβλία και μετά θα έχουν οι φίλοι μας το λόγο συνέχεια και αν χρειαστεί θα επανέλθουμε στο τέλος. Και επειδή είμαστε ένα ανάμεικτο κοινό γενεών, θα φιλοδοξούσα να γίνει κάτι που πάντα αναβάλλεται και μια συζήτηση. Ήρθε ο Χαρίς? Όχι. Όχι. Ωραία. Λοιπόν. Θα πούμε σύρμα μέχρι να το κόψουμε. Ωραία. Το πρώτο βιβλίο για το οποίο είμαστε εδώ είναι, λέγεται Μορφοποιητική, έχει τον υπότιτλο Σωματικά ενεργήματα στο τοπίο. Έχει βγει από τις πανεπιστημιακές εκδόσεις Θεσσαλίας πριν 1-2 μήνες και είναι ένα δοκίμιο ή ένα σύνολο δοκιμίων με μια ενιαία στόχευση. Παρόλο που μπορεί να εμφανίζεται να έχει έναν πλουραλισμό στη θεματολογία ή ακόμα και στην ερμηνευτική προσέγγιση από κείμενο σε κείμενο, πίσω από αυτό το βιβλίο υπάρχει ένα ενιαίο σχέδιο και η φιλοδοξία αυτού του ενιαίου σχεδίου είναι αρκετά μεγάλη. Είναι μια προσπάθεια θεωρησιακής προσέγγισης της ιδέας ή της έννοιας της ποιητικής, έτσι όπως μπορούμε να τη δούμε στο χώρο, μέσα από τη ματιά του σχεδιαστή, μέσα από τη ματιά του ερμηνευτή και μέσα από τη ματιά του ερμηνευτή του χώρου. Έχουν προηγηθεί κάποια βιβλία μου, όπως είναι η Τρέλα του τόπου ή οι 44 ιστορίες αρχιτεκτονικής ή το ΠΕΣ που είναι η Αθήνα, στα οποία η ενδιατριβή και η ενασχόληση είναι με ένα αντικείμενο το οποίο είναι κατά κάποιο τρόπο έξω από μένα. Είτε είναι μια δεσπόζουσα αρχιτεκτονική που μας επηρέαζε στα χρόνια που διαμορφωνόμασταν για το ένα από τα βιβλία, είτε είναι αναρωτήσεις για τα προηγούμενα μιλώ, είτε είναι αναρωτήσεις σε σχέση με το ερώτημα αν υπάρχει ένα καταγωγικό στοιχείο για την ελληνική αρχιτεκτονική το οποίο μπορεί να την βασανίζει ή να την προάγει. Υπάρχει ένα βιβλίο από πίσω, το οποίο πάλι ασχολείται με μια εξωτερικότητα, με ένα αντικείμενο έξω από εμάς και το οποίο είναι η Αθήνα έτσι όπως μπορούμε να την ξαναδούμε σήμερα
μέσα από τη συγκρότηση μιας και την καταστροφή μιας καινούριας μυθολογίας για αυτήν. Και τώρα αυτό έρχεται να προσπαθήσει να θέσει κάποια ερωτήματα σε κάποιο βαθμό εμπεριέχοντας ένα στοιχείο αυτοαναφορικότητας. Αλλά καθώς αυτά τα ερωτήματα εξάγονται και γίνονται αντικείμενα συνομιλίας, αυτή η αυτοαναφορικότητα καταργείται. Το ερώτημα είναι σε σχέση με την ποιητική, με το πώς φτιάχνει κανείς κάτι. Είναι ο παλιός αυτός όρος του Αριστοτέλη. Μας έχει παραδοθεί σε όσους ασχολούμαστε με ζητήματα του χώρου και από τον Μπασελάρ μια θαυμάσια πραγματεία φαινομενολογική. Εδώ όμως το υποκείμενο, αυτός που γράφει, δεν είναι αυτός που κοιτάζει τον χώρο έξω από αυτόν, αλλά είναι αυτός ο οποίος διεκδικεί να θέσει ερωτήματα για το πώς αυτός ο χώρος συγκροτείται και δημιουργείται μέσα από την σχεδιαστική διαδικασία. Τώρα, το επόμενο βιβλίο, οι αποχαιρετισμοί, είναι ένα βιβλίο το οποίο δεν είναι δοκιμιακό, όπως είχα συνηθίσει να συγκροτώ το λόγο μου μέχρι τώρα, αν και δεν είναι πρόσφατο στη συγγραφή του, είναι αρκετά παλιότερο και είναι κατά κάποιο τρόπο μια σειρά επινοημένα αφηγήματα, θα τα έλεγα, όπου σε 30 ή 35 περιοχές της Ελλάδας καταγράφεται ένα στιγμιότυπο δράσης, μια περίσταση θα έλεγα, που είναι μια πολύ ωραία λέξη, και αυτή η περίσταση συγκροτείται κειμενικά και ταυτόχρονα συνοδεύεται, για όσους από εσάς έχουν δει το βιβλίο, εγώ σήμερα το είδα πρώτη μέρα, υπάρχει ένας καθρέφτης, ναι, μέσα, όπου είναι μια φωτογραφία του φίλου μου και φίλου μας, του Νίκου του Δανιλίδη, που είναι αρχιτέκτονας και φωτογράφος και φαντάζομαι ότι όλοι τον ξέρετε, μια φωτογραφία από ψηλά και λίγο από μακριά αυτού του τοπίου και μετά το κείμενο είναι μια ενδιατριβή, μια περίσταση μέσα σε αυτό το τοπίο η οποία είναι από πολύ κοντά. Άρα υπάρχει αυτή η αντίστοιξη, η μορφολογική στο βιβλίο, που νομίζω ότι για μένα έχει κάποιο ενδιαφέρον, παρά για ένα χώρο κενό, μια ενδιαμεσότητα ανάμεσα στο από πολύ μακριά και το από πολύ κοντά. Αυτή η ιδέα της περίστασης, για όσους που είναι αρκετοί φίλοι εδώ που έχουν σχέση με την αρχιτεκτονική, σκεφτείτε τη, μέσα από την κλασική ορολογία, περίσταση τι σημαίνει, είναι το περιστήλιο. Γεια σου, Χάρη Μερακλή. Λοιπόν, αυτό δεν σημαίνει ότι θα κάτσεις στη γωνιά επειδή είσαι και τελευταίος. Θα προωθηθείς εδώ στα ενδότερα. Λέω λοιπόν ότι είναι ένας πολύ ωραίος όρος της αρχαιοελληνικής αρχιτεκτονικής γραμματείας, να το πω, αν μου επιτρέπετε. Η περίσταση περιγράφει εκείνο το χώρο σε ένα ναό, όπου έχει το περιστήλιο και καθώς τοποθετείται μέσα στο τοπίο, βλέπει πανταχώθεν γύρω-γύρω ελεύθερα. Η περίσταση όμως στο συγκεκριμένο βιβλίο δεν είναι η εγκατάσταση ενός ναού στο τοπίο, είναι η εγκατάσταση ενός συμβάντος ανάμεσα σε φανταστικά πρόσωπα, τα οποία κατά κάποιο τρόπο σε όλες τις ιστορίες επαναλαμβάνεται το ίδιο πράγμα, έρχονται, συμπαρευρίσκονται, διαμείβεται κάτι μεταξύ τους, ενεργούν, δρούν. Πιο συχνά αυτό που συμβαίνει είναι ότι αποτυχάνουν στη δράση τους αυτή, δηλαδή υπάρχει ένας ορίζοντας αδυναμίας και το πράγμα τελειώνει εκεί. Νομίζω ότι παρόλο που το βιβλίο δεν είναι δοκιμιακός, αλλά αφηγηματικός λόγος, είναι πεζά, συνεχίζει να υπάρχει το ενδιαφέρον που υπάρχει και στο προηγούμενο, που είναι μια σχέση ανάμεσα στη μορφή και το φόντο της, το δρόν υποκείμενο και το τοπίο πίσω του, αλλά νομίζω θα συμπλήρωνα ότι εκτός από το τοπίο πίσω από το δρόν υποκείμενο είναι και το τοπίο μέσα του, με την εξής έννοια, και εκεί θα σταματήσω, είναι κάτι που με απασχολεί έτσι κάπως τον τελευταίο καιρό. Κάποιοι φίλοι μπορεί να έτυχε να το ακούσουν κιόλας από το δικό μου στόμα. Υπάρχει αυτή η λακανική προσέγγιση του ασυνειδήτου ως μιας απολύτου εξωτερικότητας, δηλαδή ότι όσο πιο βαθιά καταβυθιζόμαστε μέσα στον εαυτό μας, συναντούμε αυτό που μας είναι απόλυτα ξένο και πάρα πολύ εξωτερικό. Στη φρεουδική γλώσσα αυτό λέγεται λίμπιντο, μπορούμε όμως να το διευρύνουμε και να πούμε ότι πρόκειται για την περιοχή του ασυνειδήτου. Άρα, αν φανταστούμε ένα υποκείμενο μέσα στο ανοιχτό τοπίο, ίσως το ελληνικό τοπίο, μπορούμε να φανταστούμε ότι αυτό το υποκείμενο δρά ή μάλλον εμφανίζεται και αποσύρεται στο τοπίο, το οποίο είναι απ' έξω από αυτόν και είναι και στο βάθος της ύπαρξής του. Βρισκόμενο στο βάθος της ύπαρξής του, αυτό το τοπίο, αυτή η φύση, λειτουργεί και τον
και το κατευθύνει το υποκείμενο τυφλά προς διάφορες κατευθύνσεις και η τυφλότης αυτή πιθανά να οδηγεί σε αδυναμίες και αστοχίες. Ίσως θα έπρεπε να σημειώσουμε εδώ ότι το ύφος των προσεγγίσεων του τοπίου και των συμβάντων μέσα σε αυτό συμπαρασύρεται κατά κάποιο τρόπο, άθελα ίσως, από το γεγονός ότι η δικιά μας γενιά έχει βιώσει αυτή την εξωτερικότητα, αυτή την εμπειρία του ελληνικού τοπίου ως μια εμπειρία που ταυτόχρονα χάνεται, όχι με την έννοια μιας νοσταλγίας προς τον παλιό καλό καιρό, αλλά με μια έννοια πραγματολογική, μιας ιστορικής διαπίστωσης ότι μέσα σε αυτά τα τελευταία 30 χρόνια, ας το πούμε έτσι, μετέρχεται το ελληνικό τοπίο μια φάση εξημέρωσης, απόλυτης εξημέρωσης και να την χαρακτήριζα και λίγο παραπάνω, αν όχι εξημέρωσης, ακόμα και προαστιοποίησης. Άρα αυτό που πας να συναντήσεις σε κάποια φάση της ζωής σου, επιστρέφοντας, το βλέπεις σαν κάτι πολύ διαφορετικό και αυτό είναι ένα ιστορικό φόντο. Επιτρέψτε μου να πω και τη λέξη δραματικό, μέσα στο οποίο εκτυλίσσονται αυτές οι μικρές αφηγήσεις. Αυτά είναι τα δικά μου έτσι, δύο νότες που θέλω να βάλω στη συζήτηση και το λόγο έχουν οι φίλοι ομιλητές. Mm. Ο Γιώργος ο Τζιβτζελάκης. Τώρα πρέπει να. Είναι ιδιαίτερη συνάντηση σήμερα, πρέπει να ομολογήσω. Αυτό αφορά λίγο πολύ τη σύνθεση, ας το πούμε, του ακροατηρίου που είναι σαν ομιλητές και εμάς που θα μπορούσαμε στο ακροατήριο και τυχαία είμαστε ομιλητές. Θα πω ορισμένα πράγματα γρήγορα. Παρότι νομίζω οι παρατηρήσεις του συγγραφέα που γίνανε στην αρχή μας εισήγαγαν ήδη στο πεδίο του. Των δύο εκδόσεων, αλλά και τη συζήτησή μας σήμερα. Ξεκινάω από το εξής. Μάλλον με κάποιες προσωπικές ομολογίες, αφού είμαστε έτσι όπως είμαστε εδώ σήμερα. Το πρώτο είναι ότι ο Ζήσης, ο Κοτιώνης, είναι ένας πολύ πυκνός και πολύ παραγωγικός συγγραφέας και φίλος. Εγώ δηλαδή θέλω να πω ότι έχω, νομίζω δεν μπορώ να τις μετρήσω, έχω βρεθεί πάρα πολλές φορές σε παρουσίαση βιβλίων του Ζήση. Κοντεύω δηλαδή σχεδόν να εξουθενωθώ. Είναι σαν να τα γράφω και εγώ τα βιβλία. Η ιδιαιτερότητα που έχει η σημερινή μας συνάντηση, που είναι νομίζω λίγο κάπως κρίσιμη και αξίζει να τη σκεφτούμε, είναι ότι τώρα έχουμε δύο βιβλία που είναι ωραία παρουσιάζονται μαζί, τα οποία τα διαφοροποιούν από τα προηγούμενα. Ανέφερε ο ίδιος τις 44 ιστορίες, την τρέλα του τόπου. Θα προσέθετα και την έκδοση του Πικιόνι, το που ήταν και η διδακτορική του διατριβή, και το βιβλίο για την Αθήνα. Άρα μιλάμε για 4 ήδη βιβλία, συν 2-6. Μπορεί να κάνω λάθος, Ζήση, και κάποια ακόμα. Νομίζω η ιδιαιτερότητα που έχουν αυτά τα δύο βιβλία τα σημερινά είναι ότι είναι αυτό που ονομάζεται στις επιστήμες του λόγου, είναι λίγο, ας πούμε, παραφερνάλια, ας το πω τη λέξη. Είναι δηλαδή βιβλία μετατόπισης. Το πρώτο βιβλίο, το Μορφοποιητική, είναι ένα βιβλίο που θα έλεγα ο πυρήνας, το κρυφός πυρήνας και ας πούμε ο ζωτικός πυρήνας της έκδοσης, είναι οι μελέτες, τα projects που λέμε στις σχολές. Είναι δηλαδή οι μελέτες του Ζήση. Θα έλεγα ότι γύρω από αυτό το βιβλίο στηρίζει με πολύ ενδιαφέροντα τρόπο και πολύ διεισδυτικό τις διάφορες μελέτες που έχει κάνει ο ίδιος, είτε αφορούν το σχεδιασμό αντικειμένων καθημερινής χρήσης, είτε αφορούν κτίρια. Το δεύτερο βιβλίο, οι αποχαιρετισμοί, είναι ένα βιβλίο που μετατοπίζει τον άξονα από τα projects που λέγαμε πριν, περισσότερο στις τέχνες του λόγου, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή στην αφηγηματικότητα, στην αφήγηση, ας το πω. Είναι ουσιαστικά μια συλλογή αφηγημάτων. Άρα λοιπόν έχουμε δύο βιβλία που για έναν άνθρωπο που θεωρείται αρχιτέκτονας, που διδάσκει σε μια αρχιτεκτονική σχολή, θεωρούνται λίγο βιβλία που είναι στο περιθώριο του κύκλου, αλλά κατά ένα περίεργο τρόπο θα αξίζει να το σκεφτούμε, πως είναι στην καρδιά, στον πυρήνα του κύκλου. Έτσι, άρα λοιπόν, αυτές οι δύο μετατοπίσεις που είναι σε αυτά τα δύο βιβλία είναι αυτές που τους δίνει και τη δυνατότητα να τα συστήσουμε μαζί και να τα κουβεντιάσουμε μαζί σήμερα. Θα ξεκινήσω από το πρώτο, από τους αποχαιρετισμούς. Το βάζω μπροστά. Το βιβλίο αυτό, οι αποχαιρετισμοί,
Τώρα αυτά είναι αυτοβιογραφικά, αλλά είχα την τύχη λίγο να το δω πριν ολοκληρωθεί, δηλαδή στη φάση που το δούλευε ο Ζήσης. Άρα λοιπόν θα μιλήσω μάλλον περισσότερο σαν αναγνώστης παρά σαν σχολιαστής ή κριτικός ή οτιδήποτε άλλο. Άλλωστε, μάλλον ίσως και προτιμώ τον όρο του αναγνώστη. Είναι πιο καλός, πιο υγιής, πιο πλούσιος. Ίσως και πιο αντιφατικός. Ο τίτλος τον βλέπετε. Αποχαιρετισμοί. Ο συγγραφέας Ζήσης Σκοτιώνης, εκδόσεις Εκρεμές, έτος έκδοσης 2008, η ταυτότητα του βιβλίου. Μια πρώτη σκέψη που είχα όταν είδα τον τίτλο, Αποχαιρετισμοί, είναι όταν μου είπε τον τίτλο, σκέφτηκα αμέσως αυθόρμητα να προσθέσω τη λέξη ανέφικτη αποχαιρετισμοί, γιατί νομίζω ότι όλο το έργο και το βιβλίο αυτό και τα προηγούμενα βιβλία του Ζήση ουσιαστικά είναι η επεξεργασία της... Ορίστε. Τι. Είναι ουσιαστικά, κατά τη γνώμη μου, η αδυνατότητα να αποχαιρετήσουμε κάτι. Και νομίζω ότι αυτό κάνει και πιο ενδιαφέροντα τη συζήτηση, καθώς το κουβεντιάζουμε σήμερα. Είναι η δυσκολία, δηλαδή, του αποχαιρετισμού. Που προφανώς πραγματικά μπορεί να πούμε ότι το εντάσσει το βιβλίο αυτό στο πεδίο του λόγου, καθεαυτού. Το πώς μέσα από το λόγο αδυνατούμε να αποχαιρετήσουμε κάτι. Λοιπόν, στον πρόλογο του βιβλίου αυτό, ο Ζήσης κάνει μία. Αναφέρει δύο φράσεις. Και αναφέρει ότι ο τίτλος αντλεί από το εξής, είτε από τον αποχωρισμό δύο ανθρώπων ή από μια τυχαία συνάντηση. Γρήγορα λοιπόν αναρωτήθηκα, φαντάζομαι και εσείς όπως τα ακούτε τώρα από μένα, γιατί διάλεξε από τους δύο όρους αποχωρισμός δύο ανθρώπων, που το καταλαβαίνουμε όλοι τι σημαίνει, και το δεύτερο όρο τυχαία συνάντηση, γιατί διάλεξε τον όρο αποχωρισμός δύο ανθρώπων. Αποχωρισμός που τον οδηγεί μετά, θα εξηγήσω, στον αποχαιρετισμό. Καταρχήν, ο αποχωρισμός που δεν φιγουράρει στον τίτλο έχει αυτό που στους αρχιτέκτονες είναι σαν μανιακό, σαν βίτσιο, ας πούμε, έχει το χώρο. Εντάξει, θα πείτε ότι φτάνει πια με το χώρο. Σκάσαμε από χώρο. Οπότε, ο αποχωρισμός είναι από χώρο, δηλαδή παρετούμε, φεύγω κτλ. Η δεύτερη περίπτωση της συνάντησης μοιάζει να έχει μια δυνατότητα, να έχει μια προοπτική. Και το οποίο για μένα τουλάχιστον. Δίνει ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο. Ο ίδιος βέβαια ορίζει και λέει ότι ο αποχωρισμός διαμέσου της γλώσσας καθίσταται αποχαιρετισμός. Άρα λοιπόν ερχόμαστε λίγο σε ένα λίγο πολύ γραμματολογικό και λίγο φιλολογικό πεδίο που αξίζει για αυτά τα βιβλία, γιατί πρέπει να ξέρετε, μάλλον και όσοι τον ξέρετε το Ζήση, δεν είναι τίποτα τυχαίο το πώς χρησιμοποιεί τις διατυπώσεις, πώς επιλέγει τους τίτλους. Άρα λοιπόν γιατί επέρεξε, λέμε λοιπόν, τον αποχαιρετισμό και όχι τη συνάντηση. Όποιος διαβάσει το βιβλίο θα καταλάβει αυτό το συνέστημα, θα καταλάβει αυτή την επιλογή, θα καταλάβει μάλλον τα κριτήρια ή ας το πω τις αντιφάσεις αυτής της επιλογής. Ο αποχαιρετισμός, ο ανέφικτος που είπαμε πριν, προφανώς μια πρώτη εντύπωση που είχα εγώ σαν αναγνώστης, μιλάω πάντα, πολλές φορές συνδέεται με τον χαιρετισμό, δηλαδή τον χαιρετισμό του αποχαιρετισμού, άρα με κάποιες φράσεις μπορεί να είναι στο βιβλίο όπως «Ω έγινα» ή «Ω γη». Είναι ένας χαιρετισμός κατά κάποιο τρόπο, που εδώ γίνεται αποχαιρετισμός. Αυτή λοιπόν ήταν μια πρώτη εντύπωση που είχα για αυτά τα δύο βιβλία. Για το πρώτο, το οποίο με περνάει στο δεύτερο συνέχεια. Τώρα, το συνεκτικό προφανώς πεδίο των δύο εκδόσεων, το οποίο το είπε και ο ίδιος πάρα πολύ σωστά ο Ζήσης, νομίζω είναι κατά κάποιο τρόπο, ας χρησιμοποιήσουμε έναν όρο της γενιάς του 30, γιατί αυτό το project έχει κατά κάποιο τρόπο, μπορεί να πούμε, υπολείμματα, σπαράγματα προβληματισμών που απασχόλησαν τη γενιά του 30. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν τον όρο, είναι αυτός ο όρος, είναι ο ενανθρωπισμός του τοπίου. Όλα τα τοπία που παρελάβουν και στο μία έκδοση και στην άλλη είναι τοπία ή καταστάσεις σε μετάβαση. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι είναι τοπία, συμπεριφορές, καταστάσεις, εμπειρίες που είναι προς κάτι, τείνουν να συμβεί κάτι. Θα ήθελα λίγο να σχολιάσω σε αυτή την περίπτωση ότι έχουμε ένα. Το εγχείρημα σε αυτή την περίπτωση παίρνει για μένα ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο που το παρατήρησα σε αυτές τις δύο εκδόσεις του Κοτιώνη, ας το πούμε επίθετο τώρα, που είναι αν μπορούμε να βρούμε μια αναλογία μεταξύ γλώσσας και τοπίου. Νομίζω ότι αυτό θα έλεγα ότι είναι και ένα μείζον θέμα που θα άξιζε λίγο να το ξύσουμε. Να το αντιμετωπίσουμε λίγο αλλεργικά. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό? Αν μπορεί να υπάρξει μια αναλογία μεταξύ γλώσσας και τοπίου, είναι ένα θέμα που βέβαια αφορά τη λογοτεχνία. Προφανώς όλοι ξέρουμε ότι παραδείγματος χάρη ο Περικλής Γιαννόπουλος ή ο Πικιώνης, ή αρχιτέκτονος όπως ο Πικιώνης ή ο Κωνσταντινίδης, είναι αρχιτέκτονες που δοκίμασαν να εντρυφήσουν σε ένα τέτοιο πεδίο, δηλαδή κατά πόσο μπορούμε να βρούμε μια αναλογία μεταξύ γλώσσας και τοπίου. Νομίζω ότι εδώ στην περίπτωση που συζητάμε σήμερα,
Πρέπει να καταλάβουμε, και θα ήθελα να τονίσω ότι είναι το κεντρικότερο στοιχείο, ότι η αναλογία αυτής της γλώσσας και τοπίου στην περίπτωση αυτών των βιβλίων είναι σε μια έννοια που θα ακουστεί λίγο παράξενο, καθώς τη λέω εδώ σε μια τέτοια συνάντηση, αλλά δεν είναι ίσως και τόσο παράξενο. Το θέμα δηλαδή της αναλογίας αυτής είναι η ερωτική διάσταση τοπίου. Τώρα, μόλις είπα αυτή τη λέξη, σκέφτομαι ότι αυτό μπορεί να ακούγεται σαν μια βλακεία, σαν ένα πολύ εύκολο πράγμα, σαν κάποιο που μπορεί να το πει οποιοδήποτε. Α, αισθάνομαι πολύ ερωτικά, αισθάνομαι πολύ τρυφερά ή δεν ξέρω τι, οτιδήποτε άλλο. Νομίζω ότι πάντως αυτή η σχέση μεταξύ, μάλλον η αναζήτηση, να το πω έτσι, η κοπιαστική αναζήτηση ή πάλι αυτό που είμαι ανεύθυνος αποχαιρετισμός, η σχέση αυτής της ερωτικής διάστασης του τοπίου, είναι ένα στοιχείο το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι το ενέργημα, να χρησιμοποιήσω ένα υπότιτλο που είναι και αγαπητό στη σχολή, τον υπότιλο του δεύτερου βιβλίου, είναι το κατεξοχήν ενέργεια, ίσως το νευρικό ενέργημα των δύο εκδόσεων. Στο πιστόφυλλο του δεύτερου βιβλίου αναφέρεται, γιατί ο ίδιος αναφέρει, ο συγγραφέας, που είναι στην άλλη άκρη, για την ερωτική διάσταση της διαδικασίας. Και στο ίδιο μέσα το βιβλίο, όπως το είπε και ο ίδιος στον πρόλογο, κάνει ένα συνειρμό μεταξύ της ερωτικής διάστασης του τοπίου και της καθεαυτού, δηλαδή, ας το πούμε έτσι, του ποιητικού ανθρώπου εν δράση, δηλαδή της ίδιας ποιητικής. Δηλαδή, φαίνεται ότι ο ορισμός που έχουμε εδώ διαθέσιμος είναι ότι η ίδια η ποιητική, η ποιητική πράξη είναι από μόνη της μια ερωτική πράξη. Στο βιβλίο το αφηγηματικό των αφηγημάτων, το οποίο το λέω κιόλας σαν φιλολογική παρατήρηση, είναι 33 τα αφηγήματα αυτά τα οποία περιλαμβάνουν οι αποχαιρετισμοί. Τα 33 αυτά αφηγήματα στο βιβλίο αυτό θα δούμε στοιχεία και περιγραφές που μπορεί σε πολλούς να είναι οικεία. Μπορεί να βρούμε τόπους δηλαδή που τους έχουμε γνωρίσει και εμείς, που έχουμε φανταστεί και εμείς. Δεν θέλω να αναφέρω πολλά παραδείγματα, μπορεί να αναφέρω πολλά παραδείγματα, αλλά νομίζω θα τα βρείτε όλοι σας, μην παίρνω και πολύ το χρόνο. Η γλώσσα, και έχει σημασία αυτό ιδιαίτερη, η γραφή ίδια των βιβλίων αυτών, δεν έχει κάτι πειραματικό. Και είναι προφανές ότι ο συγγραφέας προσπαθεί στην επεξεργασία της γλώσσας του να διατηρήσει μεγαλύτερη αφηγηματικότητα παρά πειραματική γραφή. Αν θα έλεγα ότι κάτι χαρακτηρίζει λοιπόν αυτή τη γλώσσα, αυτή τη γραφή, είναι το θάμβος και το δέος. Αν μπορούμε δηλαδή να ξανακερδίσουμε, να ξαναβρεθούμε σε μια κατάσταση θάμβους και δέους στο τοπίο. Είτε ως σχεδιαστές, και μιλάω για το βιβλίο μορφοποιητική, είτε ως αφηγητές με το βιβλίο των εκδόσεων Εκρεμές. Με το Εκρεμές βιβλίο ίσως, θα το πούμε έτσι. Αν θα έπρεπε να δίναμε συμπληρωματικούς τίτλους σε αυτά τα βιβλία, θα μπορούσαμε να τα πούμε, ξέρω εγώ, ένα είδος τοπιογραφικής αγωγής ίσως. Ίσως αυτό θα μπορούσε να είναι ένας ορίζοντας που τα συνδέει αυτές τις αναγνώσεις. Είναι μια αγωγή το πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε το τοπίο, να μιλήσουμε για το τοπίο. Άρα λοιπόν, κουμπώνω τις στροφές που μέχρι τώρα γυρνάω και λέω λοιπόν, το κεντρικό θέμα των βιβλίων αυτών προφανώς είναι το τοπίο. Η αναζήτηση είναι αυτή, ας το πούμε έτσι, η ανίχνευση μιας ερωτικής διάστασης στο τοπίο, με την έννοια της ποιητικής. Αλλά η ιδέα του τοπίου το οποίο έχουμε εδώ, γιατί όπως ξέρουμε το τοπίο, γιατί όσοι σε αυτή την αίθουσα έχουν ενδιαφέρον στην αρχιτεκτονική, ξέρουν ότι η έννοια του τοπίου είναι μια λέξη που παίζει πάρα πολύ σήμερα στην σύγχρονη κουλτούρα της αρχιτεκτονικής. Έως κουραστικά παίζει ότι όλα είναι τοπίο. Μάλλον όλο και λιγότερο μιλάει ο κόσμος για πόλη. Όπως ξέρετε, αν ανοίξουμε περιοδικά αρχιτεκτονικής, πολύ λιγότερο αναφέρουν για πόλη. Περισσότερο θα ακούμε για μετάπολη βέβαια, ή για Μητρόπολη ή για Μεταμητρόπολη. Περισσότερο όμως για τοπίο. Είναι μια διάσταση της αρχιτεκτονικής που καλλιεργήθηκε, φούντωσε, έσπασε την τελευταία δεκαετία, ίσως με επίκεντρο την Ολλανδία, την Ολλανδική σχολή, αλλά στην ουσία πλέον σήμερα είναι μια κουλτούρα ευρύτερη ευρωπαϊκή και όχι μόνο ευρωπαϊκή κουλτούρα, η αντίληψη του τοπίου. Αυτό που νομίζω η ιδιαιτερότητα αυτών των βιβλίων του Ζήση όσο αφορά την προσέγγιση του τοπίου είναι ότι το τοπίο είναι μια ψυχική κατάσταση, είναι μια ψυχική συμπεριφορά. Είναι μια ψυχική διάρθρωση κατά κάποιο τρόπο. Ξέρουμε όλοι βέβαια το τοπίο δεν υφίσταται σαν πραγματικό τοπίο, έτσι. Ίσως πηγαίνοντας in extremis, δεν υπάρχει φυσικό τοπίο. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Άρα το τοπίο είναι μια νοητική κατασκευή, είναι μια δική μας κατασκευή, μια δική μας αντίληψη. Ίσως όταν ο Νίτσε έλεγε ότι ο πλανήτης είναι μοίρα, που θα μπορούσαμε να ανταλλάξουμε, να το κάνουμε πολύ εύκολα, ότι το τοπίο είναι μοίρα μας, προφανώς εννοούσε αυτό το ακατάστατο στοιχείο, το ανορθολογικό στοιχείο, το ανορθόδοξο στοιχείο που υπάρχει μέσα στο τοπίο.
Νομίζω λοιπόν ότι είναι σαφές ότι η προσέγγιση αυτή του τοπίου δεν είναι φυσιοκρατική, ας το πούμε έτσι, είναι καθαρά ανθρωπολογική. Το τονίζω αυτό γιατί νομίζω έχει πολύ ιδιαίτερη σημασία για να καταλάβουμε το φόντο αυτών των βιβλίων, που όπως είπε ο ίδιος είναι αυτή η σχέση φιγούρας και φόντου. Νομίζω, και θέλω αυτό λίγο να το τονίσω, ότι δεν θα βρούμε σήμερα τίποτα πιο εσωτερικό και τίποτα που να εμπνέει μεγαλύτερο δέος από το τοπίο. Δεν υπάρχει τίποτα μεγαλύτερη intimité ή extimité, αν θέλεις με το λακανικό ζήσει, από ότι είναι το ίδιο το τοπίο. Ίσως το τοπίο, μπορεί να πούμε κατά κάποιο τρόπο, είναι ο ίδιος ο ψυχισμός μας. Και υπ' αυτή την έννοια πρέπει να δούμε και αυτά τα βιβλία, βέβαια. Ότι είναι ο ψυχισμός ενός συγγραφέα, ο οποίος κάποια στιγμή γράφει, επιτρέψτε μου πολύ γρήγορα θα πω, και τούτος ο κρατήρας είναι ο κρατήρας της ρυθμισμένης μου καρδιάς. Είναι η αίσθηση ότι επιτέλους βρίσκω το χαμένο μου σώμα. Θυμίζω τώρα, βέβαια, και είναι αρκετοί εδώ που έχουν καλή γνώση της λογοτεχνίας, ότι για τον Ζενέ η Ισπανία ήταν η Χερσόνησος του Ίνετου. Για τον Σταντάλ ο ερωτισμός ταυτίστηκε με την Ιταλία. Για τον Παπαλουκά και το φως υπάρχει και έκθεση και το ξέρουμε, τη σταντική ένταση του φωτός. Άρα πράγματι το τοπίο που βλέπουμε σε αυτά τα βιβλία είναι ένας ψυχισμός, ο οποίος όμως έχει χαρακτηριστικά τα οποία τα περιέγραψε και ο ίδιος στον πρόλογό του. Έτσι λοιπόν, αν θα έπρεπε να δώσω ένα ορισμό σήμερα, όπως καταλαβαίνω εγώ την ανάγνωση αυτών των βιβλίων για το τοπίο, θα έλεγα ότι το τοπίο που διαβάζουμε, που παρελάβουμε σε αυτά τα βιβλία, είναι μια διάθεση δική μας, είναι η διάθεση που καλλιεργείται στον αναγνώστη. Πόσο την ψάχνουμε, παροξύνεται. Ευχαριστώ. Και εγώ νομίζω ότι τα δύο βιβλία του Ζήση μοιάζουν πολύ με σαν προσεγγίσεις το ίδιο θέμα από διαφορετικούς δρόμους, όπως το τόνισε και αυτό στην αρχή. Και τα δύο νομίζω ότι ασχολούνται με το θέμα της σχέσης σώματος χώρου με τελείως διαφορετικό τρόπο. Το πρώτο βιβλίο είναι πολύ πιο δοκιμιακό, προσπαθεί να θέσει θεωρητικά ερωτήματα που απασχολούν τη σύγχρονη κουβέντα στην αρχιτεκτονική. Το δεύτερο είναι αυτό που είπε, είναι αφηγήσεις, επεισόδια τα οποία συμβαίνουν σε διάφορους τόπους. Αλλά και στα δύο διακρίνουν την ίδια αιμονή. Με τελείως διαφορετικούς τρόπους. Το πρώτο, ας πούμε, το βιβλίο, το θέμα που τον απασχολεί, τη σχέση σώματος χώρου, ορίζεται ως θέμα σωματοποίησης, το πώς, ας πούμε, οι αρχιτεκτονικοί ή οι αρχιτέκτονες σχεδιάζουν για σώματα σήμερα, και το δεύτερο βιβλίο αφηγείται καταστάσεις που συμβαίνουν σε χώρους, σε φυσικά είτε δομημένους είτε τυχαίους χώρους. Το πρώτο βιβλίο το οποίο ασχολείται με την έννοια της σωματοποίησης νομίζω ότι εμπλέκεται ουσιαστικά στα πιο κύρια ζητήματα που βάζει η αρχιτεκτονική σήμερα, που το ένα έχει να κάνει με το ποιο σώμα, δηλαδή όταν λέμε η αρχιτεκτονική ασχολείται με το σώμα, ο ίδιος ο Ζήσης θέτει το ζήτημα ότι το σώμα δεν είναι ένα σταθερό πράγμα, είναι ένα πράγμα το οποίο εξελίσσεται, είναι ένα πολιτιστικό πράγμα το οποίο αλλάζει, και προσπαθεί να βάλει το ερώτημα ποιο σώμα. Και μάλιστα ποιο σώμα μετά το Le Corbusier, ποιο σώμα μετά το μοντέρνο. Το δεύτερο ερώτημα που βάζει είναι η σχέση, η διαδικασία σωματοποίησης, δηλαδή το πώς οι αρχιτέκτονες σκέφτονται το θέμα της σχέσης σώματος χώρου. Άρα δηλαδή με ποιο τρόπο σκεφτόμαστε τα αντικείμενα, και θέτει ένα θέμα έτσι πολύ απλό για να το πω πιο καθαρά, το σχεδιασμό μιας καρέκλας και το πώς κανένας μπορεί να σκεφτεί το σχεδιασμό μιας καρέκλας, είτε, και ορίζει δύο τρόπους, είτε ως μέσα από τη μορφή των καρεκλών του παρελθόντος, είτε ως ένα πρόβλημα που έχει να κάνει με την ικανοποίηση του σώματος. Και θέτει αυτό το ζήτημα. Και τα δύο ζητήματα νομίζω που θέτει στο πρώτο βιβλίο
είναι κεντρικά ζητήματα της αρχιτεκτονικής συζήτησης σήμερα. Σήμερα η απάντηση σε αυτά τα ζητήματα θα άνοιγε το δρόμο για να ορίσει το σώμα μετά το μοντέρνο και να λύσει το δίλημα είμαστε συνέχεια ή το μη από μια μεγάλη θεωρία του 20ου αιώνα. Το δεύτερο ζήτημα είναι το ζήτημα το οποίο ταλαιπώρησε την αρχιτεκτονική από το 60 και μετά. Σχεδιάζουμε μέσα από εικόνες και φόρμες του παρελθόντος, δηλαδή τροποποιώντας, μεταμορφώνοντας την ιστορία της αρχιτεκτονικής, ή σχεδιάζουμε προσπαθώντας να ικανοποιήσουμε σήμερα ανάγκες του σώματος, επιθυμίες του σώματος. Νομίζω ότι τα διλήμματα αυτά τα χειρίζεται με έναν τρόπο αριστοτεχνικό. Δηλαδή, αναφέρομαι σε ένα μικρό κείμενο το οποίο προσπαθεί να ορίσει την ιστορικότητα, το σώμα ως πολιτιστικό προϊόν, ως πολιτιστική κατάσταση. Και μιλάει για, δεν ξέρω πώς το έχω το διαβάσει, για τον Κούρο. Δηλαδή προσπαθεί να μιλήσει γιατί το σώμα αλλάζει και αναφέρεται σε δύο πράγματα, στη θεωρία του Δαρβίνου, λέγοντας ότι το πώς αυτή η εξελιχθική θεωρία περί σώματος από το σώμα στα 4 στο σώμα στα 2 μιλάει για άλλο σώμα από μια μεριά, και από την άλλη μεριά φτάνει στον Κούρο για να πει ότι μια μικρή κίνηση του ποδιού προς τα μπροστά και μετατόπιση των χεριών και του βλέμματος ισοδυναμεί με μια άλλη αντίληψη περί σώματος. Ξεκινάει μια άλλη εποχή στον πολιτισμό. Είναι σαν να μιλάμε στην εποχή του μετάλλου ή στην εποχή του χαλκού. Δηλαδή εγκαινιάζουμε μια καινούργια αντίληψη περί ανθρώπου. Το ερώτημα που εωρείται είναι σήμερα πώς μπορούσαμε να ορίσουμε αυτό το σώμα μετά το μοντέρνο. Και νομίζω ότι όλη του η ένταση, όλη της γραφής κινείται γύρω από το ίδιο ερώτημα. Το πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Νομίζω ότι ένα σύντομο ταξίδι τα τελευταίους μήνες που έκανα στην Αίγυπτο με τη σκέψη αυτή του Ζήση, ας πούμε, γύρω από τα αγάλματα, μου φώτισαν με τρομερό τρόπο αυτή τη διαφορά του Αιγυπτιακού από τον αρχαιοελληνικό πολιτισμό. Αυτή τη διαφορετική αντίληψη περί σώματος, η οποία εκφράζεται στα Αιγυπτιακά αγάλματα μέσα από έναν βάθος αιώνων και ξαφνικά ανατρέπεται με ένα άλλο αντίληψη περί σώματος, το οποίο κινείται, ισορροπεί με διαφορετικό τρόπο στο χώρο, έχει διαφορετικό βλέμμα. Ξέχασα να πω ότι όλη αυτή η δουλειά του Ζήση, όλη αυτή η περιστροφή γύρω από τα ερωτήματα αυτά, αντλεί θεωρητικά εργαλεία από το χώρο της ψυχανάλυσης, από το χώρο από την σκέψη του Φρόιντ, που ήταν από τις συγκλονιστικότερες σκέψεις του 20ου αιώνα. Άρα το ερώτημα εδώ, ας πούμε, στο πρώτο βιβλίο, νομίζω ότι έχει να κάνει με αυτό, τη σχέση σώματος χώρου, την οποία κάποια στιγμή την θέτει με το ερώτημα του Κωνσταντινίδη, τι είναι δοχείο ζωής, τι είναι ένδυμα, τι είναι προστασία. Η αρχιτεκτονική προστατεύει, καλύπτει, νοικοκυρεύει. Πώς το κάνει αυτό το πράγμα σήμερα? Πώς μπορεί να το κάνει σήμερα? Έχουν αλλάξει οι συνθήκες που μπορεί να το κάνει? Πώς μπορούμε να συλλάβουμε τους νέους όρους του παιχνιδιού στην αρχιτεκτονική? Ο τρόπος που το κάνει νομίζω ότι είναι εξαιρετικά ευρηματικός και ας πούμε, φέρω για παράδειγμα ένα άρθρο το οποίο αναφέρεται πιο πολύ όχι στη σχέση σώματος χώρου, αλλά στη διαδικασία με την οποία μπορούμε να σκεφτόμαστε το σχεδιασμό, και βάζει αυτό το δίλημα μεταξύ πρόσληψης και αντίληψης. Δηλαδή ότι υπάρχουν δύο διαφορετικοί τρόποι με τους οποίους μπορούμε να αρχίσουμε να προσεγγίζουμε τη διαδικασία του σχεδιασμού. Από τη μια μεριά το να δούμε τη διαδικασία σχεδιασμού σαν μια διαδικασία εξελιχτική των προϊόντων που υπάρχουν στον πλανήτη από τη γέννησή του, και από την άλλη να τα δούμε σαν με καινούριο μάτι, μέσα από μια πιο οργανική σχέση, τη σχέση σώματος και αντικειμένου σώματος και κτίσματος. Στο δεύτερο βιβλίο νομίζω ότι τον απασχολεί το ίδιο πράγμα, αλλά εδώ ο Ζήσης αλλάζει τελείως τον τρόπο με τον οποίο το προσεγγίζει. Πρώτον, από το γενικό φροϊδικό πλαίσιο το οποίο απασχολεί το πρώτο βιβλίο, εδώ ο Ζήσης είναι κατεξοχήν λακανικός. Από τον πρόλογο αναφέρεται στην ιδέα του Λακάν για το βλέμμα και λέει ότι αυτό που τον απασχολεί στο βιβλίο είναι αυτό το λακανικό βλέμμα, το οποίο θα ήθελα να σταθώ και να εξηγήσω τι νομίζω ότι και εγώ εννοεί.
Και μετά αναφέρεται μια σειρά επισκέψεις σε πρώτο πρόσωπο. Ο Ζήσης κυκλοφορεί, ας πούμε, και επισκέπτεται τοπία στην Ελλάδα και συνήθως με μια γυναίκα μαζί. Και αυτό είναι συγκλονιστικό. Δηλαδή, είναι σπάνιες. Μια φορά είναι άρρωστο στο Σούνιο και είναι μόνος του. Αλλά και εκεί εμφανίζεται μια γυναίκα. Αυτό το πράγμα νομίζω ότι θέτει τους όρους του λακανικού βλέμματος που λέει στην αρχή. Τι είναι το λακανικό βλέμμα? Νομίζω το λακανικό βλέμμα, έτσι όπως το έχω καταλάβει τουλάχιστον εγώ, είναι αυτό το ανταποδοτικό βλέμμα. Ότι δεν είναι τι βλέπω, είναι ότι αισθάνομαι ότι είμαι αντικείμενο